Επένδυση στην Ελλάδα, επένδυση στο ελληνικό χρηματιστήριο. Ναι, δεν τρελάθηκα και μπορεί όντως να μοιάζει με ανέκδοτο. Σήμερα όμως θα σου εξηγήσω γιατί πρέπει να επενδύσεις στο ελληνικό χρηματιστήριο το 2025 και όχι μόνο για να έχεις να λες κάτι στο οικογενειακό τραπέζι. Πάμε να δούμε. Το 2025 το ελληνικό χρηματιστήριο είναι μια από τις πιο παραγνωρισμένες και υποτιμημένες ευρωπαϊκές αγορές. Κι όμως, οι περισσότεροι Έλληνες την αποφεύγουν. Γιατί και ποιοι κερδίζουν όσο εσύ κάθεσαι εκτός? Αδιαφεσβήτητα, μεταξύ των Ελλήνων επενδυτών κυριαρχεί το αίσθημα του φόβου. Και αυτό γιατί μετά τη φούσκα του 1999, αλλά και τη κρίση των μνημονίων μετά την περίοδο του 2010, οι περισσότεροι ταυτίζουν το χρηματιστήριο με φούσκες, απάτες και εταιρείες χωρίς έσοδα. Επιγραμματικά, το 1999 σημειώθηκε ένα απότομο κράχ στο σύνολο σχεδόν των εταιρεών του ελληνικού χρηματιστηρίου, με μεγάλες απώλειες εισοδημάτων, το οποίο διήρκησε από το 1999 έως και το 2003 και είχε ως αποτέλεσμα τη μεγάλη μείωση του ονομαστικού πλούτου της πλειονότητας των Ελλήνων επενδυτών. Αυτό οδήγησε σε πολυετείς δικαστικές διαμάχες για την έβρεση αλλά και την τιμωρία των ενόχων και έμεινε γνωστό ως το σκάνδαλο του χρηματιστηρίου. Παρόλο που εν τέλει οι περισσότεροι αθώθηκαν. Η αποστροφή αυτή των Ελλήνων επενδυτών είναι μεν λογική, αλλά είναι λίγο ξεπερασμένη. Όπως ο τουρισμός αλλά και οι εξαγωγές εν μέρη αναστήθηκαν, έτσι και το ελληνικό χρηματιστήριο σιγά σιγά αναδομείται και έχει αλλάξει πλέον μορφή. Τα μακροοικονομικά στοιχεία της Ελλάδος δείχνουν να βελτιώνονται, με μείωση της ανεργίας, μείωση του ποσοστού του δημοσίου χρέους ως λόγο προς το ΑΕΠ, ενώ και τα ποσοστά ανάπτυξης στην Ελλάδα βρίσκονται υψηλότερα από αυτά της Ευρωζώνης. Όλα αυτά δείχνουν ένα θετικό κλίμα, το οποίο ευνοεί την επένδυση στο ελληνικό χρηματιστήριο. Το Χρηματιστήριο Αθηνών σήμερα προσφέρει δυνατότητες επένδυσης σε μια ευρεία γκάμα επιλογών, όπως για παράδειγμα μετοχές, ομόλογα, παράγωγα, αλλά και αμοιβαία κεφάλαια, ικανοποιώντας κάθε προφίλ επενδυτικής στρατηγικής, ρίσκου αλλά και ανάγκης. Ένας από τους βασικούς λόγους για τον οποίο, κατά τη γνώμη μου, αξίζει να επενδύσεις βρίσκεται κυρίως στις αποτιμήσεις των ελληνικών μετοχών. Πιο συγκεκριμένα, το ελληνικό χρηματιστήριο διαθέτει πολλαπλασιαστές κερδών, δηλαδή price to earnings ratios, που κυμαίνονται από 5 έως 10, ενώ ο μέσος όρος της αγοράς βρίσκεται περίπου στο 11, πολύ κάτω από τις αντίστοιχες δυτικοευρωπαϊκές αγορές. Για παράδειγμα, μετοχές όπως η ΟΤΟ Ελλάς, η Aegean, οι ελληνικές τράπεζες, αλλά και η ΕΙΔΑΠ προσφέρουν μονοψήφια ποσοστά price to earnings ratios, καθιστώντας τις αποτιμήσεις τους ιδιαίτερα ελκυστικές. Ακόμη, οι πιο όριμες εταιρείες, ιδιαίτερα του δείκτη υψηλής κεφαλαιοποίησης, του λεγόμενου 25, προσφέρουν ικανοποιητικές αποδόσεις σε όρους υπεραξίας, αλλά και ιδιαίτερα υψηλές μερισματικές αποδόσεις. Παραδείγματα, μετοχές όπως το ΟΠΑΠ, που πρόκειται για μια εταιρεία με ιδιαίτερα μονοπωλιακή θέση στην αγορά, απόλυτα υγιή χρηματοοικονομική θέση και μια μερισματική απόδοση γύρω στο 8% ανατακτά χρονικά διαστήματα και με συχνές επιστροφές κεφαλαίου. Επίσης, χαρακτηριστικό παράδειγμα, η μετοχή της Τζάμπο, η οποία είναι πλέον η κορυφαία επιχείρηση υπερκαταστημάτων λιανικής σε ολόκληρη την Ελλάδα, με προϊόντα σε τομείς όπως το παιχνίδι, η διακόσμηση σπιτιού, τα εποχικά είδη αλλά και γραφική ύλη, με παρουσία σε πολλές χώρες, ιδιαίτερα στα Βαλκάνια, μηδενικό δανεισμό, υγιή ισολογισμό και μια μερισματική απόδοση γύρω στο 6%, η οποία δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητη. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η μετοχή της ΔΕΗ, η οποία από εταιρεία βαρύδι πριν από μερικά χρόνια και κοντά στα όρια της χρεοκοπίας, έχει καταλήξει ως ο κορυφαίος διαχειριστής ηλεκτρικής ενέργειας σε ολόκληρη την Ελλάδα, με ιδιαίτερα εξαγωγικό προσανατολισμό και στα Βαλκάνια. Ενώ για πρώτη φορά μετά από χρόνια ξεκίνησε και μια σταθερή πολιτική διανομής μερισμάτων στους μετόχους. Ένα άλλο επιχείρημα υπέρ της επένδυσης στο ελληνικό χρηματιστήριο το 2025 έγκυται και στην αναβάθμιση του οικονομικού περιβάλλοντος. Η ελληνική οικονομία, όπως είπαμε και παραπάνω, παρουσιάζει ρυθμούς ανάπτυξης πολύ παραπάνω από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο, έχει δεχτεί αλλεπάλληλες αναβαθμίσεις από διάφορους μισθοληπτικούς οίκους αξιολόγησης, ενώ οι εισηγμένες εταιρείες επωφελούνται από τους πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης, οι οποίοι αγγίζουν κοντά τα 30 δισεκατομμύρια ευρώ, με επενδύσεις σε ενέργεια, ψηφιοποίηση αλλά και logistics. Υπάρχει ιδιαίτερα εξαγωγική εξωστρέφεια, ιδιαίτερα σε κλάδους όπως η πληροφορική αλλά και η φαρμακευτική, ενώ ακόμη οι 4 μεγάλες ελληνικές συστημικές τράπεζες, οι οποίες πρέπει να σου πω ότι είναι και οι πλέον δικτοβαρείς εταιρείες στο ελληνικό χρηματιστήριο, σε αντίθεση με τα προηγούμενα χρόνια που βρίσκονταν και αυτές στα όρια της χρεοκοπίας, πλέον έχουν αναβαθμιστεί μετά από αλλεπάλληλες ανακεφαλαιοδοτήσεις, έχουν εξηγιάνει τους ισολογισμούς τους με πολύ μικρά ποσοστά μη εξυπηρετούμενων δανείων και ανοιγμάτων γενικότερα, και με τα μέτρα εξυγίανσης που έχουν λάβει,
είναι πλέον από τις καλύτερες μετοχές στο ελληνικό χρηματιστήριο. Πρέπει εδώ να τονίσουμε ότι ο γενικός δείκτης του Χρηματιστηρίου Αθηνών, τη στιγμή που μιλάμε, έχει παρουσιάσει άνοδο από την αρχή του έτους, από 1η-1η 25 δηλαδή, γύρω στο 35%, κατατάσσοντάς τον με αυτόν τον τρόπο στην πρώτη θέση παγκοσμίως, πολύ μπροστά από μεγάλα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Ενώ παράλληλα, ο τραπεζικός δείκτης, που αντανακλά την πορεία των τραπεζικών μετοχών, την ίδια περίοδο, από 1η-1η 25 έως και σήμερα, έχει παρουσιάσει άνοδο της τάξης του 66% περίπου. Και ναι, παρόλα αυτά, οι ελληνικές τράπεζες συνεχίζουν να αποτιμούνται πολύ χαμηλότερα από τις αντίστοιχες ανταγωνιστικές ευρωπαϊκές. Τώρα, όσον αφορά την επένδυση στο Χρηματιστήριο Αθηνών σε σχέση με την επένδυση σε άλλους ανταγωνιστικούς κλάδους, όπως για παράδειγμα σε προθεσμιακές καταθέσεις ή σε ακίνητα, πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι, για παράδειγμα, η επένδυση στα ακίνητα έχει σημειώσει ήδη πολύ μεγάλη άνοδο, ενώ η επένδυση, για παράδειγμα, σε κάποιες προθεσμιακές καταθέσεις δίνει πολύ χαμηλότερες αποδόσεις, της τάξης του 1 με 2% ετησίως, όπως για παράδειγμα το 1,71% που έδωσε η πρόσφατη έκδοση των εντόκων γραμματείων του Δημοσίου διάρκειας 6 μηνών. Αρχικά, πρέπει να τονίσουμε πως το ελληνικό χρηματιστήριο σήμερα είναι το μόνο ευρωπαϊκό χρηματιστήριο το οποίο κατατάσσεται στην κατηγορία των αναδυόμενων αγορών και όχι των ανεπτυγμένων. Και αυτό γιατί το 2013 ο δείκτης MSCI, ο οποίος παρακολουθεί εταιρείες μεσαίας και μεγάλης κεφαλαιοποίησης από 23 ανεπτυγμένες και 26 αναδυόμενες αγορές παγκοσμίως, υποβάθμισε την Ελλάδα από τις ανεπτυγμένες στις αναδυόμενες αγορές λόγω της κακής δημοσιονομικής της κατάστασης. Τον επόμενο καιρό αναμένουμε την αναβάθμιση του ελληνικού χρηματιστηρίου, με τις προσδοκίες για αναβάθμιση από το δείκτη FTSE Russell να τις αναμένουμε γύρω στο Σεπτέμβριο, ενώ από τον S&P γύρω στον Οκτώβριο. Ωστόσο, ο παγκόσμιος δείκτης MSCI, στον οποίο επενδύουν το 70% των funds παγκοσμίως, δεν αναμένεται κατά τη γνώμη μου να μας αναβαθμίσει πριν το έτος 2026, καθώς πρέπει να πληρούνται αυστηρά τα κριτήρια ρευστότητας και κεφαλαιοποίησης που θέτει για να κατατάξει ένα χρηματιστήριο στις ανεπτυγμένες αγορές. Τι σημαίνει τώρα η αναβάθμιση του ελληνικού χρηματιστηρίου στην πράξη? Οι διαχειριστές κεφαλαίων και τα μεγάλα funds παγκοσμίως δεν έχουν τη δυνατότητα να επενδύσουν σε μια αγορά όταν αυτή κατατάσσεται στις αναδυόμενες αγορές. Επομένως, όταν γίνει αυτή η αναβάθμιση, τα ελληνικά ETFs αλλά και οι ελληνικές μετοχές θα δεχτούν μεγάλες εισρωές ξένων κεφαλαίων. Μόνο και μόνο από την ένταξη του χρηματιστηρίου στις ανεπτυγμένες αγορές, η κεφαλαιοποίηση συνολικά της αγοράς θα αυξηθεί κατά αρκετά εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια μόνο από τα passive flows. Αυτό σημαίνει ότι σήμερα ήδη επενδύεις σε τιμές προαναβάθμισης. Η επένδυση στην Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, σημαίνει επένδυση στον εαυτό σου και στο μέλλον σου. Το χαρακτηριστικό επιχείρημα των περισσότερων, ιδιαίτερα των ατόμων πιο μεγάλης ηλικίας, όπως οι γονείς μας για παράδειγμα, είναι ότι έκαψα το χέρι μου το 1999 με τη φούσκα, επομένως δεν ξαναμπλέκω, διότι όλο αυτό είναι ένα τεράστιο τζόγος. Αυτό είναι το πιο συχνό επιχείρημα. Και όμως, το χρηματιστήριο σήμερα δεν έχει καμία σχέση με το παρελθόν. Δεν υπάρχουν πλέον χαρτάκια, ούτε φούσκες, ούτε εταιρείες χωρίς έσοδα. Οι ελληνικές εταιρείες έχουν αποκτήσει εξαγωγικό χαρακτήρα, οι τράπεζες έχουν σχεδόν εξυγιανθεί πλήρως, με καθαρούς ισολογισμούς, κέρδη και ισχυρή χρηματοοικονομική θέση, ενώ πλέον η εποπτεία είναι αυστηρότερη, η διαφάνεια μεγαλύτερη και οι επενδυτικές ευκαιρίες πραγματικές. Πιστεύω ότι απορρίπτοντας το Χρηματιστήριο Αθηνών, δεν τιμωρείς απλά τον εαυτό σου, τιμωρείς και το ίδιο στο κεφάλαιο. Σε αντίθεση με το Χρηματιστήριο της Αμερικής, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι πλέον αρκετά υπερτιμημένο και οι αποτιμήσεις έχουν ξεφύγει, στο ελληνικό χρηματιστήριο μπορείς εύκολα να βρεις σημαντικές ευκαιρίες σε μετοχές που διαπραγματεύονται πάρα πολύ χαμηλά, με πολύ χαμηλούς πολλαπλασιαστές και προσφέρουν πραγματικό value for money. Ακόμη, δεν μιλάμε πλέον για μια οικονομία υποκατάρρευση. Τα δημόσια οικονομικά έχουν εξυγιανθεί σε σημαντικό βαθμό, αλλά όχι πλήρως, και πιστεύω πως αν δουλεύεις, πληρώνεσαι και ζεις στην Ελλάδα, ήδη τοποθετείς το 100% της καθημερινότητάς σου στην ελληνική οικονομία. Γιατί άραγε να μην τοποθετήσεις και ένα 5% των κεφαλαίων σου στο ελληνικό χρηματιστήριο? Αν δεν επενδύσεις στην Ελλάδα όταν είναι φτηνή, ρευστή και σχετικά σταθερή, τότε πότε θα το κάνεις? Πρέπει, κατά τη γνώμη μου, να είσαι ρεαλιστής και να καταλάβεις πως όταν ανεβαίνουν οι ελληνικές επιχειρήσεις και η ελληνική οικονομία, ανεβαίνει και το ελληνικό χρηματιστήριο. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να ανέβεις κι εσύ. Τώρα, πώς μπορείς να ξεκινήσεις το 2025 να επενδύεις στο ελληνικό χρηματιστήριο? Αρχικά, πολύ σημαντικό, είναι να ανοίξεις ένα account σε μια χρηματιστηριακή η οποία παρέχει πρόσβαση στο ελληνικό χρηματιστήριο. Οι δύο που θα μπορούσα να σου προτείνω και έχω χρησιμοποιήσει κι εγώ ίδιος είναι η DEGIRO
και η Freedom 24. Στη συνέχεια, μπορείς να τοποθετήσεις μικρά επαναλαμβανόμενα ποσά με τη μέθοδο του DCA σε μετοχές του 25, δηλαδή του δείκτη υψηλής κεφαλαιοποίησης με τις 25 μεγαλύτερες ελληνικές εταιρείες, όπως για παράδειγμα σε μετοχές ΟΠΑΠ, Jumbo, ΟΤΕ, Mytilineos και άλλες πολλές, τις οποίες θα αναλύσουμε σε επόμενα βίντεο. Μπορείς να επιλέξεις αναπτυξιακές μετοχές με ιδιαίτερα εξαγωγικό προσανατολισμό, που πρέπει να σου πω ότι υπάρχουν αρκετές στο ελληνικό χρηματιστήριο, ενώ αν δεν έχεις το χρόνο να κάνεις τη δική σου προσωπική έρευνα, υπάρχουν αρκετά ETF που επενδύουν στο δείκτη υψηλής κεφαλαιοποίησης, με χαρακτηριστικό όλων το ΑΕTF, το οποίο εκδίδεται από την Alpha Bank. Πληροφοριακά και μόνο, οι ώρες λειτουργίας του Χρηματιστηρίου Αθηνών είναι από τις 10:15 το πρωί έως τις 5:20 το απόγευμα, εκτός των αργιών. Πρέπει να έχεις στο μυαλό σου ότι δεν χρειάζεται να ψάξεις τη μαγική μετοχή. Απλώς φτιάξε μια στρατηγική και ακολούθησέ την πιστά. Το ελληνικό χρηματιστήριο πλέον δεν είναι ο εχθρός που ήταν στα χρόνια της κρίσης και των μνημονίων. Είναι ένα εργαλείο πλούτου και παραγωγής εισοδήματος. Και το 2025 είναι ίσως η τελευταία και μοναδική ευκαιρία για να επενδύσεις στο ελληνικό χρηματιστήριο πριν αυτό αναβαθμιστεί, οριμάσει αλλά και ακριβίνει. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή, πάτα like, άφησέ μου ένα σχόλιο ποια ελληνική μετοχή θεωρείς εσύ υποτιμημένη και μείνε συντονισμένος γιατί πολύ σύντομα έρχονται νέα βίντεο.